Mykonos Live TV. Έχουν έρθει εδώ φορτωτές από την κλιματική υπηρεσία και τα κρεμίζουν όλα εδώ στο γυαλό. Ναι, και το αδειάζουν τώρα αυτό μέσα και το κρεμίζουν. Αυτός που κάνει δεν φάνηκε από εδώ, αλλά το κρεμίζουν. Είναι φορτωτές εδώ πέρα, Γαλλία, ΜΑΤ, αστυνομία, από χτες και... Το σπίτι τα γκρεμίζουν όλα, σου λέω, εδώ μπροστά. Έχω μαζευτεί εδώ κόσμο και βλέπουν τα χάλια. Δεν θα ακούω καθόλου. Όχι, αλλά του έχω κλείσει το νερό εδώ και μια εβδομάδα και είναι χωρίς νερό και δεν ξέρω. Του έδωσα μια προθεσμία μέχρι πριν το Πάσχα να σπάσει κάτι. Να δούμε. Και τώρα χασεύουμε εδώ πέρα. Είναι και ο φίλος του Ανδρόπακας εδώ πέρα και κάνουμε ρεπορτάζ. Ναι. Έλα. Χρυσό παιδί, Μπράβο, ακούω, καλύτερα λέει. Λοιπόν, άντε, σ' αφήνω.